Για φαντάσου την ημέρα που θα παραδώσει το δαχτυλίδι στην τώρα, Μητσοτάκης Παναγιώτης θα χειριστεί επάνω του. Ειδικά συμβόλαια με το Χάρο, μόλις θα πρέπει να βγει τώρα πρωθυπουργός και μετά, αλλιώς δεν γίνεται. Σπύρο, η Παπαρίγα ήταν πάνω στις Σέρες που μίλαγε ρε δράμα που ήταν εκεί πέρα, αλλά ο θάλασσα ρε. Πώς έχει γίνει η κακομοίρα έτσι ρε, πώς έχει γεράσει, σαν αποβιταμιναμένη χλωροφύλλη ρε. Παναγιώτη αυτή να μας κυβερνήσει, να τη δεις πρωθυπουργό αυτή, Πολύ πλάκα. Θα έχουμε πω, θα γελάμε, Λοιπόν, και αυτή η δεξιά πολιτική θα εφαρμόζει, εκεί θα είναι. Όλα και αυτά που γινόταν. Την προηγούμενη, τότε πρώτος Πρωτογείου Καραμαλής που στο τέτοιο στην τηλεόραση όλος. Πώς πήγαιναν εσά, άλλος πήγε σαν χεσμένος, άλλος όλοι έχουν τύχρε Παναγιώτη, άλλοι σκοντάπτει στο ίσιωμα, ο άλλοι κουράνε τους ώμους, άλλοι κουράνε τη μύτη. Πώς πήγαιναν σαν ξεχαρβαλωμένοι ρε. Ο μόνος που περπάταγε ιατρικά ήταν αυτός που ήταν υπουργός παιδείας, πώς το λέγανε ρε. Που τα είχε λέει με τη γυναίκα του που τον είχαν αυλικό κάποτε, πώς το λέγανε. Ποιον λες ρε. Το μορφόπεδο από την Πάτρα ρε. Το Σφυγιατρόπουλο. Ναι, μόνο αυτός περπάταγε ιατρικά, όλοι οι άλλοι, ειδικά αυτός εκεί από την Κρήτη που ξεπούλησε την Ολυμπιακή, πώς πήγαινε έτσι ρε. Και μετά λέει ο Νίκος από τη Θεσσαλονίκη, μετά ο φίλος μας ο Νικόλας εκεί, ο Β52, του λέει εγώ λέει μια φορά ψηφίζω Πασόκ, την άλλη ψηφίζω Νέα Δημοκρατία. Και από το ΕΑΜ και από το ΕΛΑΣ. Είναι απίστευτο ρε Παναγιώτη, πού να τους βάλεις μυαλό τώρα. Μόνο ο Νικόλας εκεί πάνω από την Κατερίνη μπορεί να μας βάλει μυαλό. Έλα Νικόλα. Παναγιώτη. Πρόελα. Μπας και μου διώξες τον Καλαμάκια, τον ψάχνω. Αίματος άνθρωπο εδώ συντονίζει. Ποιος είναι? Συντόνιστα, πατάει με 5 κιλοβάτ και δεν μπορεί να πάει μισό κανάλι δίπλα. Εδώ είμαι. Καλαμάκια, είσαι καλά ρε, καλησπέρα. Γεια σου Δημητράκη, εδώ είμαι. Πού είσαι? Για πείτε μου ρε παιδιά, τι τον κάνατε τον Καλαμάκια, τον ευκίζω ή τον εξεσκίζω? Δώσ' του Μίτσο, δώσ' του, πάρ' τον χρόνο. Μίτσο, 3 την πήγησε κάτω, φόρτωσε, ανέβασε τάση. Ωχ, κάτσε μισό λεπτό, είμαι άδειος ακόμα. Τι άδειος εκεί? Άδειος, δεν έχω φορτώσει. Σιγά μη στείς κανένα καλτσόν. Δεν έχει οδήγηση τώρα άλλος. Ξέρω το μηχάνημα Καλαμάκια, βάλε το άλλο που βγάζει 400 βατ οδήγηση. Να δεν πάω το καζοκάτινο εκείνο εκεί που καίει μαζούτ. Καλαμάκια, τι έγινε, τι λένε τα παιδιά ρε. Πάλι έμεινες από λάστιχο. Το τέτοιο σευράκο τώρα εκπέμπει με το διχίλιανο, το τεταλένιο μου, δεν μπορεί να τους οδηγήσει ρε. Θα βάλει την άλλη, την παχατέλα τώρα, άκου πώς ακούγεται. Θα βάλει την πουρούχα τώρα. Πάλι με μαζούτ. Θα πάρει 4 dB όμως παραπάνω. Τι να το κάνεις, δεν ακούγεται τίποτα. Παναγιώτη, μόλις πάνε στην Αμερική, εσύ εκεί στο Λευκό Οίκο, έρχονται όλοι με το τέτοιο, περπατάνε άψαλα, γιατί? Δεν ξέρω, τους ξεκολλιάζουν το κολάτερο, τους δίνουν τη γραμμή. Δηλαδή τους βάζουν απάνω σε ράγες. Τους φωτογραφίζουν και τους λένε μετά φυγέτε και πηγαίνετε στη χώρα σας και άμα κάνετε ιστορία σας θα βγάλουμε στην επιφάνεια. Λίγο το σπήρωμα ρε παιδιά, λίγο το σπήρωμα, εκεί το πάσο το κάνουν λίγο έτσι με πελό πάσο, γιατί είναι με χοντρό. Εμείς εδώ. Όλοι μαζί, όλοι μαζί. Παναγιώτη, το πάσο λέω λίγο τους φτιάχνουν, να όπως εγώ έφτιαξα το Καλαμάκι απόψε. Ποιος μόνα. Για γέλια. Μίτσο, δεν γίνεται τίποτα τώρα, Πού να το πατήσεις εδώ πέρα. Όταν την πίσω είναι εδώ πέρα, πλάκα κάνεις. Τον εκούβει, τον εκούβει. Το Καλαμάκι εδώ, τα εξημέγια. Άσε ρε Καλαμάκια τώρα την ιστορία σου. Πάρε μια πίπα Καλαμάκια. Μίτσο, δεν πέθετε ρε, είναι μαμού το άτομο ρε. Πες μου τώρα εκεί τι τον έκανα. Νικολάκη Θεσσαλονίκη, φιλιά πέστε, πολλά φιλιά. Κάτσε λίγο να του φτιάξω το σπήρωμα, Παναγιώτη, λίγο το σπήρωμα εκεί το πάσο το κάνω πιο χοντρό τώρα. Νικολάκη, Θεσσαλονίκη τα μαντός να του πεις. 28 είσαι Δημητράκη εσύ στην κορυφή, 35-38 είναι ο Καλαμάκιας. Εντάξει, εγώ με τον τελούξ πατάω τώρα εδώ πέρα. 30 τώρα. Σκέτος με το ποποδέκτη με όπως πάτησε και προηγουμένως Παναγιώτη. Πάρε τα 8 λαμπάκια να του πάρεις τα πάσα ρε. Θέλει η διαδικασία είναι του Τάκη, του φίλου μας του Α5 αυτό και το ρεγουλάρο. Καλά, την άλλη τι την έκανε, τη Σουξουρ 1500. Την έκανε για κάτω, απλά πήρε και ένα χιλιάρι τελούς και μου το έφερε εδώ να του το ρετουσάρω. Ωραία ακούγεται, ωραία. Τάκη τη νέα, χάθηκες ρε, πού είσαι εσύ Ρενάτ. Εδώ με Δημητράκη, εδώ κάτι δουλίτες, εδώ είμαι ρε. Κανόνισε και κανένα Σαββάτο να βρεθούμε άντε. Όλο εγώ κατεβαίνω, τι έγινε, η αλυσίδα μέχρι εκεί φτάνει. 3-4 μέτρα αλυσίδα θα σε έχουν βάλει. Κόψτε
είναι αληθίδα, ελάτε λίγο παρακάτω. Θα δροσίσει. Είναι κομμένες οι αληθίδες από μένα. Πάμε γλυφάδα το Σαββατό, κανόνισε το, από τώρα.